κέντρο του Ιερού Ναού του Αγίου Δημητρίου του Πετροχωρίου σας καλωσορίζει στο φιλόξενο, ιδιαίτερα φιλικό και γνώριμο αυτό χώρο που φέρνει σε όλους μας εξαιρετικά φορτισμένες νοσταλγικές αναμνήσεις και θυμίσεις του παρελθόντος. Όταν κατάμεστες, οι αίθουσες αυτές ανοίγονταν και έπαιρναν τη μορφή που έχουν αυτή ακριβώς τη στιγμή, για να στεγάσουν τις περί τα θεατρικά δρόμενα ανησυχίες περισσότερων από 80 παιδιών. Μιλάμε για τις εποχές που το χωριό μας έσφιζε από ζωή και ζωντάνια. Τότε που οι πετροχωρίτες, αγνοί και άδολοι, μεροκαματιάριδες, αγνοκτηνοτρόφοι, στη συντριπτική τους πλειοψηφία, άφηναν κατά μέρος τις δουλειές τους και κυριολεκτικά, κρεμασμένοι από τα παράθυρα, αφού όλοι δεν χώραγαν να είναι μέσα, καμάρωναν το άκρο του χωριού μας. Ενός χωριού που δίκαια περηφανεύονταν για την αξιοσύνη των κατοίκων του, την τιμιότητά τους, την ειλικρίνεια τους, το φιλότιμο, την παραγωγική τους ικανότητα. Όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που διέκριναν τους κατοίκους συνδυάστηκαν με την ευαισθησία και τη φιλοτιμία ανθρώπων που είχαν την οικονομική ευχέρεια και δημιούργησαν πριν από 80 περίπου χρόνια τον υπέροχο αυτό χώρο, σκηνή και καμάρι του χωριού μας. Αναφερόμαστε υποτύπων μνημοσύνου στον κτήτερο του σχολείου μας, τον αείμνηστο Θωμά Σαυρόπουλο. Αυτά τα χαρακτηριστικά γνωρίσματα, σε συνδυασμό με την κατά υποδειγματικό τρόπο άσκηση του λειτουργήματος του δασκάλου από πλειάδα εκπαιδευτικών που ήρθαν και δίδαξαν στο Πετροχώρι, διαμόρφωσαν χαρακτήρες, διέπλασαν συνειδήσεις πολλών γενιών και ανέδειξαν έγκριτους επιστήμονες, πετυχημένους επαγγελματίες, τίμιους εργάτες, αγρότες και κτηνοτρόφους, για τους οποίους δίκαια σήμερα επέρεται η μεγάλη πετροχωρίτικη οικογένεια. Δυστυχώς, τα δύσκολα μεν, υπέροχα δε εκείνα χρόνια, θα διαδέχτηκαν τα λεγόμενα πέτρινα. Ο ρόλος της κοινότητας, με το θεσμό των καποδιστριακών αρχικά και των καλλιτράπιων στη συνέχεια δήμων, αποδυναμώθηκε πλήρως. Ο πληθυσμός του χωριού μειώθηκε δραστικά. Ο μέσος όρος ηλικίας, το μόνιμο κατοίκον, αυξήθηκε κατακόρυφα τα τελευταία χρόνια. Ενώ ταυτόχρονα ο αριθμός των νέων και ανέργων κατοίκων, ο αριθμός των παιδιών ειδικά, μειώθηκε δραστικά. Αποδυναμώθηκε το χωριό με την αποδημία. Πήρανε τους δασκάλους, έκλεισαν το σχολείο. Κι ας έλεγε 300 κοντολογείς χρόνια πριν από τρακοσμάς, ότι στο κάθε χωριό θα πρέπει να έχει το σχολείο του. Στον τόπο καταγωγής του, στο Απόκουρο, στο σημερινό δηλαδή Δήμο Θέρμου, λειτουργούσαν πριν 10-15 χρόνια πάνω από 30 δημοτικά σχολεία. Σήμερα λειτουργεί ένα. Προτιμούν να πληρώνουν μεταφορικά παρά δασκάλους. Ποιος μπορούσε να φανταστεί κάποτε πως τα χωριά μας, το Πετροχώριτικά, θα έφτανε σε αυτό το σημείο? Να διαγράφεται δηλαδή η ιστορία του, να απαξιώνεται το παρελθόν του και να ευτελίζεται η υπόσταση του ιερού αυτού χώρου, στον οποίο καθύψωσαν και τοποθέτησαν σε βάθρο πολύ υψηλό πολλές γενιές πετροχωρητών. Είναι όμως χρονιάρες μέρες και ας μην μεμψημυρούμε. Και όλα αυτά που μας συνθλίβουν θέλουμε να τα αφήσουμε στην άκρη. Αλλά τι να κάνουμε, μας πνίγουν, να μην φωνάξουμε. Εκ μέρους όλων των παιδιών και των συντελεστών οργάνωσης της εκδήλωσης αυτής, σας ευχαριστούμε για την εδώ παρουσία σας και είμαστε βέβαιοι πως θα αποζημιωθείτε. Το πρόγραμμα της εκδήλωσης περιλαμβάνει την ανάγνωση του μικρού χριστουγεννιάτικου διηγήματος του Φώτη Κότογλου με τίτλος Γιάννης ο Ευλογημένος. Στη συνέχεια, τα παιδιά θα πούν τα ποίηματά τους και θα παρουσιάζουν το θεατρικό δρόμενο μια ξεχωριστή ημέρα του Καρπογονόφου. Η εκδήλωση θα κλείσει με την προβολή της μικρής ταινίας που αναφέρεται στη ζωή και στο έργο του μεγάλου διδάκτου και συντοπίτη μας Αγίου, του Πατροκοσμά, που πέρασε από το χωριό μας και σύμφωνα με την παράδοση ευλόγησε τον τόπο μας. Συμπληρώθηκαν εφέτος 300 χρόνια από τη γέννησή του και έπρεπε το χωριό μας να αποδώσει την οφειλόμενη τιμή. Τώρα, η Σοφία Στάμου θα μας διαβάσει το διήγημα του Φώτη Κότογλου, Γιάννης ο Ευλογημένος, ένα διήγημα απλό, απέριτο και γλαφυρό, γραμμένο από ένα μεγάλο διηγηματογράφο και γεωγράφο, έναν υπέροχο άνθρωπο, το Φώτη Κότογλου, ο οποίος, θα διαπιστώσουμε μέσα από το γραφόμενά του, μας λέει πως τους απλοϊκούς, τους φιλόξενους, τους ήρεμους και ολικαρκείς, αυτούς που έχουν αγάπη για τον συνάνθρωπο, αυτούς που τον εμπιστεύονται, επιλέγει ο Θεός για να τον αψηλέψει με τη χάρη του. Λίγα λόγια για το Φώτη Κότογλου, συγγραφέα του διηγήματος. Το πραγματικό του όνομα ήταν Φώτιος Αποστολέλης και είχε γεννηθεί στο Ιβαλί της Μικράς Ασίας στις 8 Νοεμβρίου του 1895. Ήταν Έλληνας λογοτέχνης και ζωγράφος. Αναζήτησε την ελληνικότητα, δηλαδή μια θετική έκφραση, επιστρέφοντας στην ελληνική παράδοση τόσο στο λογοτεχνικό όσο και στο ζωγραφικό του έργο. Είχε ακόμα σημαντικότατη συμβολή στον χώρο της βυζαντινής
του εικονογραφίας. Σήμερα θεωρείται ως ένας από τους κυριότερους προσώπους της γενιάς του 30. Ένα χρόνο μετά τη γέννησή του, έχασε τον πατέρα του και την κυδαιμονία αυτού και των 3 μεγαλύτερων αδερφιών του ανέλαβε ο θείος του Στέφανος Κότογλου, ηγούμενος της Μονής της Αγίας Παρασκευής, στον οποίο οφείλεται και η χρήση του επωνύμου της οικογένειας της μητέρας του. Τα παιδικά και ελληνικά του χρόνια τα έζησε στο Ιβαλί. Εκεί τελείωσε το σχολείο το 1912. Στο γυμνάσιο ήταν μέλος μιας ομάδας μαθητών που εξέδιδε το περιοδικό Μέλισσα, το οποίο ο Κότογλου διακοσμούσε με ζωγραφιές. Μετά από την αποφύτισή του, γράφηκε στη Σχολή Καλών Τεχνών στην Αθήνα, από την οποία δεν αποφύτισε ποτέ. Το 1914 εγκατέλειψε τη σχολή του και πήγε στο Παρίσι, όπου μελέτησε το έργο διαφόρων σχολών ζωγραφικής. Επέστρεψε στην πατρίδα του το 1919, μετά τη λήξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Εκεί ίδρυσε το Πνευματικό Σύλλογο Νέοι Άνθρωποι. Μετά την Κρυσευτική καταστροφή πήγε αρχικά στην Ιταλία και έπειτα στην Αθήνα. Το 1923 έκανε ταξίδι στο Άγιο Όρος. Εκεί ανακάλυψε τη βυζαντινή ζωγραφική, αντέγραψε πολλά έργα και έγραψε αρκετά κείμενα. Το 1925 παντρεύτηκε τη Μαρία Χατζικαπούρη και εγκαταστάθηκε στη Νέα Ιωνία. Πέθανε στην Αθήνα στις 13 Ιουλίου του 1965. Σοφία, μπορείς να διαβάσεις. Φώτης Κότογλου, Γιάννης ο Ευλογημένος. Κάθε χρόνο, ο Άγιος Βασίλης, στις παραμονές της Πρωτοχρονιάς, γυρίζει από χώρα σε χώρα και από χωριό σε χωριό και χτυπά τις πόρτες για να δει ποιος θα τον δεχτεί με καθαρή χαρτιά. Μια χρονιά λοιπόν πήρε το ραδί του και τράβηξε. Ήταν σαν καλόγερος, ασκητής, ντυμένος με κάτι μπαλωμένα παλιόρασα, με χοντροπάπουτσα στα ποδάρια του και με ένα ταγάρι περασμένο στον ώμο του. Γι' αυτό τον περνούσαν για διακονιάρι και δεν τα ανοίγανε την πόρτα. Ο Άγιος Βασίλης έφυγε λυπημένος, γιατί έβλεπε την αγωνιά των ανθρώπων και συλλογιζότανε τους φτωχούς που διακονεύουν επειδή τους έχουν ανάγκη, όλο που αυτός ο ίδιος δεν είχε ανάγκη από κανέναν. Και ούτε πεινούσε, ούτε κρύωνε. Αφού βολώδυρα από εδώ και από εκεί, και αφού πέρασε από χώρες πολλές και από χιλιάδες χωριά και πολιτείες, έφτασε στα ελληνικά τα μέρη, που είναι φτωχός ο κόσμος. Από όλα τα χωριά διάλεξε τα πιο φτωχά και τράβηξε κατά εκεί, ανάμεσα στα ξερά βουνά που βρισκόταν κάτι καλύβια, πεινασμένη φτωχολογιά. Περπατούσε νύχτα και ο χιονιάς βογκούσε. Η πλάση ήταν άγρια. Ψυχή ζωντανή δεν ακουγόταν. Εξών από κανένα τσακάλι που γάβγιζε. Αφού περπάτηξε κάμποσο, βρέθηκε σε ένα πάγιο που έκοβε ο αγέρας από ένα μικρό βουνό. Και είδε ένα μαντρί κολλισμένο στα βράχια. Άνοιξε την αυλόπορτα που ήταν καμωμένη από άγρια ρουπάκια και μπήκε στη μάντρα. Τα σκυλιά ξυπνήσανε και πιάσαν και γαβγίζανε. Πέσαν απάνω του να τον σκίσουνε. Μα σαν πήγαν κοντά του, σκύψαν τα κεφάλια τους και σερνόνταν στα ποδάρια του. Γλύφαν τα χοντροπάπουτσά του, γρούζανε φοβισμένα και κουνούσανε παρακαλιστικά τις ουρές του. Ο Άγιος σήμασε το καλύβι του τσοπάνου και χτύπησε την πόρτα με το ραβδί του και φώναξε. Ελεήστε με χριστιανοί για τις ψυχές των αποθαμένων σας. Και ο Χριστός μας διακόνευσε σαν ήρθε σε τούτον τον κόσμο. Η πόρτα άνοιξε και βγήκε ένας τσοπάνης, παλικάριος 25 χρονών, με μαύρα γένια και δίχως να δει καλά ποιος χτυπούσε την πόρτα, είπε στον γέροντα. Πέρασε μέσα στο αρχοντικό μας να ζεσταθείς. Καλημέρα και καλή χρονιά. Αυτός ο τσοπάνης ήταν ο Γιάννης ο Μπάικας, που τον λέγανε Γιάννη Ευλογημένο. Άνθρωπος αθώος σαν τα πρόβατα που βοσκούσε. Αγράμματος ολότελα. Μέσα στην καλύβα έφεγγε με λιγοστό φως ένα λιχνάρι. Ο Γιάννης, σαν είδε στο φως πως ο μουσαφίρης ήταν γέροντας καλόγερος, πήρε το χέρι του και τα ανασπάστηκε και το έβαλε πάνω στο κεφάλι του. Ύστερα φώναξε και τη γυναίκα του, ως 20 χρονό κοπελούδα που κουνούσε το μωρό τους μέσα στην κούνια. Και εκείνη πήγε ταπεινά και φίλησε το χέρι του γέροντα και είπε: «Κόπιασε παππού να ξεκουραστείς». Και ο Άγιος Βασίλης στάθηκε στην πόρτα και ευλόγησε το καλύβι και είπε: «Ευλογημένοι να είστε τέκνα μου, κι όλο το σπιτικό σας, τα πρόβατά σας να πληθαίνουν ως του Ιώβ μετά την πληγή, και ως του Αβραάμ και ως του Λάβαν. Η ειρήνη του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού να είναι μαζί σας».
Ο Γιάννης έβαλε ξύλα στο τζάκι και η φωτιά ζωντάνεψε. Ο Άγιος απίθωσε σε μια γωνιά το ταγάρι του, ύστερα έβγαλε τον παλωμένο ράσο του και απόμενε με το ζωστικό του. Τον βάλαινε και έκατσε στη φωτιά, και η γυναίκα του έβαλε και μια μαξιλάρι για να κουμπίσει. Ο Άγιος Βασίλης γύρισε και είδε γύρω και ξανά μέσα στο στόμα του. Βλογημένο να είναι τούτο το καλύβι. Ο Γιάννης μπαινόβγαινε για να φέρει το ένα και τ' άλλο. Η γυναίκα του μαγείρευε. Ο Γιάννης ξανά ρίξε ξύλα στη φωτιά. Μόνο μια σφεγκοβόλησε το καλύβι με μια ναλιώτικη λάμψη και φάνηκε σαν παλάτι. Τα δοκάρια σαν να ήταν μαλαμοκαπνισμένα και οι πικιές που ήταν κρεμασμένες σαν να γινήκανε χρυσά καντήλα. Και τα τυροβόλια και οι καρδάρες και τα άλλα τα σύνεργα που τυροκομούσε ο Γιάννης, λες και ήταν διαμαντοπολιμένα. Και τα ξύλα που καιγόταν στη φωτιά ευωδιάζαν σαν μοσχολίβανα. Και δεν τρίζανε, όπως τρίζαν τα ξύλα της φωτιάς, παραψέρναν σαν τους αγγέλους που είναι στον παράδεισο. Ο Γιάννης ήταν καλός άνθρωπος, όπως τον έφτιαξε ο Θεός. Φτωχός ήτανε, είχε λιγοστά πρόβατα, μα πλούσια καρδιά. Τη φτωχία τα πλούσια. Ήταν αυτός καλός, μα είχε και καλή γυναίκα. Και όποιος τύχαινε να χτυπήσει την πόρτα τους, έτρωγε και έπινε και κοιμότανε. Και αν ήταν και πικραμένος, έβρισκε παρηγοριά. Γι' αυτό ο Άγιος Βασίλης κόνησε στο καλύβι τους, ξημερώνοντας πρωτοχρονιά, παραμονή της χάρης του και έδωσε την ευλογία του. Εκείνη τη νύχτα τον περιμέναν όλες οι πολιτείες και τα χωριά της οικουμένης. Αρχόντιοι, δεσποτάδες και επίσημοι άνθρωποι. Πλην εκείνος δεν πήγε σε κανέναν τέτοιον άνθρωπο, παραπήγε στο Μαδρίτη του Γιάννη του Βλογημένου. Σαν βολεύσαν τα πρόβατα, μπήκε μέσα ο Γιάννης και λέγει στον γέροντα: «Γέροντα, μεγάλη χαρά έχω που ήρθες απόψε. Να ακούσουμε κι εμείς κανένα γράμμα, γιατί δεν έχουμε τη θρησκεία κοντά μας, μήτε καν ρημοκλήσει. Εγώ αγαπώ πολύ τα γράμματα της θρησκείας μας, και ας μην τα καταλαβαίνω, γιατί είμαι ξύλο απελέκητα. Μια φορά μας ήρθε ένας γέροντας, Αγιονορίτης, και μας άφησε τούτη την αγιωτική φυλάδα. Και αν λάχει και περάσει κανένας γραμματιζούμενος καμιά φορά, τον βάζω και τη διαβάζει. Εγώ όλα και όλα τα γράμματα που ξέρω είναι 3 λόγια που λέγει ένας γραμματιζούμενος που έβγαζε λόγο στο χωριό. 2 ώρες από εδώ, και από τις πολλές φορές που τα έλεγε τυπωθήκαν στη θύμησή μου. Αυτός ο γραμματικός έλεγε και ξανάρχε. Σκόνιο το μύτηρ του να σπάζεται και του λέει: «Τέκνου μου, τέκνου». Αυτά τα γράμματα ξέρω. Ήτανε μεσάνυχτα, ο αγέρος βογκούσε. Ο Άγιος Βασίλης σηκώθηκε απάνω και στάθηκε γυρισμένος κατά την Ανατολή και έκανε το σταυρό του 3 φορές. Ύστερα έσκυψε και πήρε από το ταγάρι του μια φυλάδα και είπε: «Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων». Ο Γιάννης πήγε και στάθηκε από πίσω του και σταύρωσε τα χέρια του. Η γυναίκα του βίζαξε το μωρό και πήγε και εκείνη και στάθηκε κοντά στον άντρα της. Και ο γέροντας είπε: «Το Θεός Κύριος και το απολυτίκιο της περιτομής, μορφήν αναλύωτος ανθρώπινην προσέλευες», χωρίς να πει και το δικό του απολυτίκιο που λέγει «Εισπάσαν την γη, εξήλθεν ο φθόγκος σου». Έψελνε γλυκά και ταπεινά, και ο Γιάννης και η Γιάννενα τον ακούγανε με κατάνοιξη και κάνουν το σταυρό τους. Και είπε ο Άγιος Βασίλης τον όρθρο και τον κανόνα της εορτής: «Δεύτε λαοί άσομεν, χωρίς να πει το δικό του κανόνα. Σου την φωνήν έδι παρέεινε βασίλεια». Και ύστερα είπε όλη τη λειτουργία και έκανε απόλυση. Καθίσανε στο τραπέζι και φάγανε ο Άγιος Βασίλειος ο Μέγας, ο Γιάννης ο Βλογημένος, η γυναίκα του και ο Μπαρβαμάρκος ο Φουβός, που τον είχε συμμαζέψει ο Γιάννης και τον βοηθούσε. Και σαν αποφάγανε, έφερε η γυναίκα του τη Βασιλόπιτα και την έβαλε επάνω στο σοφρά. Και ο Άγιος Βασίλης πήρε το μαχαίρι και σταύρωσε τη Βασιλόπιτα και είπε: «Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος». Και έκοψε το πρώτο κομμάτι και είπε: «Του Χριστού». Έκοψε το δεύτερο και είπε: «Της Παναγίας». Και ύστερα έκοψε και το τρίτο και δεν είπε του Αγίου Βασιλείου, αλλά είπε του νοικοκύρη, του Γιάννη του Βλογημένου. Πετάγει το Γιάννης και του λέει: «Γέροντα, ξέχασα τον Άγιο Βασίλη». Του λέει ο Άγιος: «Αλήθεια, το ξέχασα». Και έκοψε ένα κομμάτι και είπε: «Του δούλου του Θεού Βασιλείου». Ύστερα έκοψε πολλά κομμάτια. Και σε κάθε ένα που έλεγε, που έκοβε, έλεγε της νοικοκυράς, του μωρού, του δούλου του Θεού Μάρκου του Μουγκού, του σπιτιού, των ζωντανών, των φτωχών. Λέγει πάλι ο Γιάννης: «Γέροντα, γιατί δεν έκοψε για την αγιοσύνη σου?»
Του λέει ο Άγιος, έκοψε ευλογημένα. Μα ο Γιάννης δεν κατάλαβε τίποτα. Ο καλότυπος. Έστρωσε η γυναίκα να κοιμηθούνε. Σηκωθήκανε να κάνουν την προσευχή τους. Ο Άγιος Βασίλης άνοιξε τις παλάμες του και είπε την δική του την ευχή που τη λέγει ο παπάς στη λειτουργία. Κύριος ο Θεός μου, είδα ότι ούκ είμαι άξιος, ουδέ ικανός, είναι από την στέγη εισέλθεις του οίκου της ψυχής μου. Σαν τελείωσε την ευχή και ετοιμαζόταν να πλαγιάσουνε, του λέγει ο Γιάννης. Εσύ, γέροντα, που ξέρεις τα γράμματα, πες μας, σε ποια παλάτια άραγες πήγε απόψε ο Άι Βασίλης? Οι αρχόντοι και οι βασιλιάδες τι αμαρτίες μπορεί να έχουν? Εμείς οι φτωχοί είμαστε μαρτωλοί και κακορίζικοι, επειδή η φτώχεια μας κάνει να κολοζόμαστε. Ο Άγιος Βασίλης δάκρυσε, σηκώθηκε πάλι επάνω, άπλωσε τις παλάμες του και ξαναείπε την ευχή αλλιώτικα. Κύριε ο Θεός μου, είδα ότι ο δούλος Ιωάννης, ο απλούς, άξιον εστί και ικανός, είναι από τη στέγη του αυτή εισέλθει. Ο τινήπιος υπάρχει και τον τιούτον εστί η βασιλεία των ουρανών. Και πάλι δεν κατάλαβε ο Γιάννης ο καλότυπος, ο Γιάννης ο φυλακημένος. Σοφία, σε ευχαριστούμε για την ανάγνωση. Ήρθε όμως η στιγμή να μιλήσουν τα παιδιά μας. Και τώρα το μικρό μας θετικό. Τα γεγονότα εκτελήσονται σε ένα χωριό της ενός γης, με κεντρικό ήρωα, ένα απλό τσιγάρι, το Παρθενόπ. Ζει μόνος του, αφού η γυναίκα του έχει πεθάνει και τα παιδιά του μένουν χιλιόμετρα μακριά. Είναι πλούσιος, εν το λίγο αναπαυόμενος, καρδιά παιδιού, ανοιχτή στη βασιλεία του Θεού και τα θαύματά της. Παραμονή Χριστούγεννα. Ένας πόδος δίνεται στην ονοσία του Παρθενόπ. Να μπορούσε να δει και να φιλοξενήσει τον Χριστό. Του δίνεται η υπόσχεση ότι την ημέρα των Χριστουγέννων θα τον επισκεφτεί ο Χριστός. Πρέπει μόνο να τον αναγνωρίσει μόνος του. Ήρθε ο Χριστός το φτωχός του Παπανόφ. Τον είδε, γεμίσει η καρδιά του από χαρά και δοξολογία. Πώς και με ποιον τρόπο. Καλημέρα Μιχάλη, καλά Χριστούγεννα. Πώς πάει ο παππούς? Καλύτερα, είπε πως αύριο θα σηκωθεί και θα πάει στην εκκλησία να κοινωνήσει. Άντε, σιδερένιος. Θα δούμε και αύριο στην εκκλησία που θα έρθει. Εσύ Μιχαλάκη, τι γίνεσαι? Ήρθα να δω μήπως είναι έτοιμη η υπόθεση, γιατί με αυτά τα παππούτια δεν μπορούν να κάνουν ούτε τίποτα και παγώνουν. Έτοιμες λέει, καινούργιες. Αν είστε πιο προσεκτικός, ένα χρόνο μας φτάνει ακόμη στα σίγουρα. Να είσαι καλά, γιατί ξέρεις ο πατέρας μου το ξέκοψε και δεν μπορεί να μου πάρει άλλες βόλτες. Έχει σειρά ο αδερφός σου, το δικό του. Ευχαριστώ παιδί μου, καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Παπανόβ, τα δικά μου παπούτσια είναι έτοιμα. Τι τα θες? Για την εκκλησία αύριο νύχτα ακόμη θα χτυπήσουν οι καμπάνες ή την μαμά και θα πάμε όλοι στην εκκλησία να κοινωνήσουμε. Ο παπάς, η μαμά, η Βάσια, ο Μέτρης, η Κατερίνα και εγώ όλοι σου λέω Παπανόβ αύριο Χριστούγεννα. Δεν το θυμάσαι? Το θυμάμαι, έλα. Έτοιμα τα παπούτσια. Το απόγευμα που θα περάσει ο πατέρας μου από τη δουλειά θα σου φέρει τα χρήματα. Εντάξει το βαλικάρι μου, καλά Χριστούγεννα. Ευχαριστώ επίσης. Πρόσεξε, πρόσεξε.
από αυτή τη γη. Τα παιδιά μας παντρεύτηκαν. Το ένα μένει εκεί, το άλλο πιο πέρα. Τα βλέπω ωραία και πού. Αχ, δόξα τω Θεώ. Αύριο Χριστούγεννα. Είμαι ο Μανώκης Μπαρογανός. Καλώς το γείτονα, κάτσε. Έφερε η κυρία μου μικρά, εσύ έφερα να δοκιμάσεις. Ευχαριστώ γείτονα, όλο με θυμάσαι. Τον Παρμόνο που να μην θυμάται κανείς. Όλοι στον χωριό τον αγαπάνε. Βρε γείτονα, μια χάρη θα να σου ζητήσω. Ό,τι θες. Εγώ, όπως ξέρεις, δεν έχω πάει σχολείο. Να διαβάζω καλά, δεν ξέρω. Μόνος προσπάθησα να μάθω 2 κουτσογράμματα, αλλά δεν μπορώ. Μπερδεύω τις σειρές όταν πάω να διαβάσω. Εσύ που είσαι γραμματισμένος, μπορείς να μου διαβάσεις την ιστορία των Χριστουγέννων. Δεν χορταίνω να την ακούω. Ευχαρίστω. Ο Υιός του Θεού, ο Ιησούς, γεννήθηκε στη Βηθλεέμ. Δεν γεννήθηκε σε κάποιο ζεστό και άλλο σπίτι, αλλά σε μία φάτνη για τα ζώα. Γιατί δεν υπήρχε δωμάτιο στο δωματίο, όπου πήγε η μητέρα του Μαρία και μπροστά της ο Ιωσήφ για να ζητήσουν κατάλληλα νύχτα αυτή. Ξέρεις γείτονα, αν έρχονταν εδώ πέρα, θα τους έβαζα να κοιμηθούν στο δικό μου άνω το κρεβάτι και να σκέπαζε το μικρό παιδί με τούτη την πολύχρωμη κουβέρτα. Φύγα κι εγώ στην τροφιά και θα έπαιζα με το μικρό παιδάκι. Άκου και τη συνέχεια. 3 πλούσιοι άνθρωποι από πολύ μακριά ταξίδεψαν μέσα από την έρημο και έφτασαν στον τόπο όπου γεννήθηκε ο Χριστός για να του φέρουν δώρα, χρυσάφι, αρώματα και λιβάνι. Ω Θεέ μου, αν έρχονταν εδώ πέρα ο Χριστός, εγώ δεν έχω τίποτα να του δώσω. Δεν είμαι και πλούσιος. Αυτά που βγάζω μου φτάνουν μόνο για το ψωμί στο φούρναρι, τον καφέ από το μπακάλι και τα κονταρικά για τη βραδινή μου σούπα. Αλήθεια γείτονα, ένα φλιτζάνι καφέ. Είναι ζεστός. Ευχαριστώ. Μη στενοχωριέσαι. Κάτι θα βρίσκεις να δώσεις του μητέρου Χριστού. Δόξα τω Θεώ, δεν είμαι πλούσιος, αλλά ούτε φτωχός. Έχω το σπίτι μου, όπου βλέπω κάθε βαριανό που περνάει απ' έξω και το χαιρετάω. Τα εργαλεία του τσαγκάρι, το τζάκι, όπου μαγειρεύω φαγητά και με ζεσταίνει, τη λάμπα, το κρεβάτι όπου ξεκουράζομαι. Δόξα τω Θεώ. Από όλα όμως, έχω και τον εαυτό μου. Αλλά αν ερχόταν εδώ πέρα ο Χριστός, τι θα του έδινα. Μα δεν είπαν ότι το έδινε σωστό κρεβατάκι. Ναι, στάσου. Κοίτα γείτονα. Είναι τα ωραιότερα παπούτσια που έχω φτιάξει. Λοιπόν, ναι, αν ερχόταν εδώ πέρα, αυτά θα του έδινα. Είναι πολύ ωραία και καλοκαμωμένα. Είσαι άξιος τεχνίτης. Όμως ώρα να πηγαίνω κι εγώ, γιατί πέρασε η ώρα. Καλά Χριστούγεννα. Ευχαριστώ γείτονα και για την ιστορία και για τα γλυκά. Καλά Χριστούγεννα. Πρωτοκονόφ, εκδήλωσε την επιθυμία σου να με δεις. Θέλεις να έρθω στο μαζί σου και να μου προσφέρεις κάποιο δώρο. Αύριο λοιπόν, από την Αγία Σασούρκο, να κοιτάζεις έξω στον δρόμο και θα με δεις να έρχομαι. Πρόσεξε να με αναγνώριζεις εσύ, γιατί εγώ δεν θα σου πω ποιος είμαι. Αυτός ήταν! Ναι, αυτός ήταν! Ήταν ο πιστός. Μπορεί να ήταν όνειρο, αλλά δεν με πειράζει. Εγώ θα σταθώ αύριο εκεί στο παράθυρο και θα περιμένω. Πώς αύριο, ανήμερα τα Χριστούγεννα θα με σκεφτεί. Ναι, όμως πώς τον αναγνωρίσω. Φυσικά, δεν ήταν πάντα όπως ένα μωρό στη φάτνη. Έγινε βασιλιάς. Όπως το λέει το βιβλίο, είναι Θεός. Ωραία λοιπόν, εγώ θα σταθώ εκεί στο παράθυρο και δεν θα ξεκολλήσω από εκεί. Ώσπου να τον δω. Ωραία όμως τώρα, να πάω στη χριστουγεννιάτικη λειτουργία μου.
Ας κάνω ένα φλιτζάνι ζεστό καφέ και ας φάω το χριστουγεννιάτικο πρωινό μου. Θα ρίξω και λίγα ξύλα στο τζάκι και θα βάλω το μεγάλο μπρίκι, έτοιμο για καφέ. Θα έχω και το νου όμως τώρα στο παράθυρο, μήπως έρθει τώρα πρωί-πρωί. Πάντως είμαι σίγουρος πως θα έρθει σήμερα. Κρίμα, δεν είναι ο Χριστός. Είναι ο γιορτής που έρχεται κάθε εβδομάδα με τη σκούπα και το κοροτσάκι και καθαρίζει το δρόμο. Τον καημένο σκέψου. Είναι αναγκασμένο να δουλεύει τέτοια μέρα. Αν ημέρα τα Χριστούγεννα. Φίλε, μ' ακούς, έλα μέσα. Σε σένα μιλάω. Τι θα ρίξει για ένα πιτζάνι στο καφέ που έχω εδώ. Φαίνεσαι κρυωμένος στο κόκκαλο. Δεν σε πειράζει που μπήκα πριν νερώσω. Κάνει πολλά, κύριε. Είναι πολύ ευγενικό να μην σχολιάζει. Πολύ ευγενικό. Να πάρε. Είναι το ελάχιστο που μπορώ να κάνω. Στο κάτω-κάτω, Χριστούγεννα είναι σήμερα. Αλήθεια, αυτό είναι το μοναδικό δώρο που παίρνει Χριστούγεννα. Περιμένεις επισκέπτες? Όχι φυσικά. Σαν και εμένα, έτσι δεν είναι? Ναι, αλήθεια. Έχεις ακούσει για τον Ιησού Χριστό? Ο γιος του Θεού. Ναι, αυτός θα έρθει σήμερα εδώ. Σοβαρά. Χθες αργά, πριν ξεκινήσω για την λειτουργία, άκουσα τη φωνή του. Μου υποσχέθηκε πως θα με επισκεφθεί. Ξέρεις, είχα την επιθυμία να του προσφέρω κάποιο δώρο. Όχι βέβαια, σαν αυτό των μάγων. Όμως πρέπει να τον αναγνωρίσω, γιατί αυτός δεν θα μου εμπιστοσύνη. Γι' αυτό λοιπόν στεκόμουν στο παράθυρο. Μήπως τον έβλεπα να έρχεται. Σου εύχομαι όλα να πάνε καλά. Σε ευχαριστώ για το καφέ. Πρέπει να γυρίσω σιγά-σιγά στη δουλειά μου. Κάνει πολλά, κύριε. Στο καλό να πας, φίλε μου. Χρόνια πολλά, μου Παπαλό, και του χρόνου. Ευχαριστώ, χρόνια πολλά. Εγγόνια, τι κάνει? Ο Βασιλάκης Μπάρπα ξέρεις. Από τότε που είναι παράειτος και η καρδιά μου το βλέπω. Και είναι καλό το φτωχό μου και υπομονετικό. Θα δεις πως μου βουλεύει την Άννα, τη μικρή του αδερφή. Βλέπεις, πέθανε νωρίς συγχωρεμένη γονείς του. Τι κάθομαι και σου λέω χρόνια ένα μέρο και σε στεναχωρώ. Μήπως εσύ δεν έχεις τελικά? Θα περάσω αύριο να δω τα παιδιά. Σήμερα δεν μπορώ. Μέσα, για που το έβαλες μες στο κρύο? Έτρεπε μου και να τα λάβω το καλό. Η κυρία που πήρε τη πιάτα είχε γυρνά τραπέζι σήμερα και στο πάνω μου δώσει τα περισσεύματα για τα παιδιά. Ξέρεις πως κάνω για τις παιδιά. Να πάρε. Και το Βασίλη και την Άννα. Σε ευχαριστώ πολύ, Βανό. Σε ευχαριστώ. Και του χρόνου να μου φιλήσεις τα παιδιά. Σε ευχαριστώ. Θα σου δίνει το χίλια καλά και την καλοσύνη σου. Έλα μέσα να ζεσταθείς. Είστε πολύ ευγενικός, κύριε. Έχεις την ηλικία της κόρης μου. Φαίνεσαι τόσο κρυωμένη. Σχεδόν ξεπαγιασμένη. Μα πού πας τόσο μακριά? Στο διπλανό κουτιό. Είναι περίπου 6 χιλιόμετρα. Συνήθως σταματάω για λίγες ημέρες για να περάσω τον ύπνο μου στο προδικείο του Μήλου. Αλλά τώρα δεν έχω τόσο θέμα. Πρέπει να πάω στο χωριό, να βρω τον ξαδερφό μου να με βοηθήσει. Βλέπεις τώρα δεν έχω τον άντρα μου. Τι θέλεις να φας? Λίγο ψωμί και τη σούπα που έχω εδώ? Δεν με νοιάζει για μένα, είχε μόνο λίγο γάλα για το παιδί. Θα το στέλνω εδώ στο τζάκι να σε πειράζει. Είχα κι εγώ παιδιά και ξέρω. Το μωρό θα το ταΐσω εγώ. Εσύ φάει λίγο σούπα να στυλωθείς. Α, το Χρυσούλι μου, το καημένο. Είναι γυμνά τα ποδαράκια του. Δεν μπορώ να το αγοράσω με βούτσια. Έχω ένα ζευγάρι. Το κουτσάκι παιδικά. Μπορώ να του κάνω. Ναι, αλλά μετά, όταν περάσει ο Χριστός, δεν έχω τίποτα να του δώσω. Δεν γίνεται. Τα παπούτσια, έχω και τον Ιωάννη μου και κάθε σχήμα στο σπίτι μου. Πώς θα αφήσω όμως το μικρό του το παιδάκι, την πόρτα μου στο χώμιο, τα ποδαράκια του. Είναι συνδεσμένο. Δες, του ταιριάζουν περίφημα. Μπορείς να πάρεις να το φοράς. Πώς θα μπορέσω να σε ευχαριστήσω? Συμβαίνει κάτι? Ναι, έχεις ακούσει για τον Χριστό? Ναι. Αυτός πρόκειται να έρθει σήμερα εδώ. Χθες άκουσα τη φωνή του. Όμως πρέπει να τον αναγνωρίσω, γιατί αυτός δεν θα μου πει ποιος είναι. Γι' αυτό λοιπόν τσεκόμουν στο παράθυρο. Από το πρωί, μήπως τον έβλεπα να έρχεται. Ελπίζω τον ήρω σου να βγαίνει φιλό. Εξάλλου το αξίζεις. Είσαι τόσο καλό μαζί με μένα και το παιδί μου. Τώρα όμως πρέπει να πηγαίνω. Βρίσκω την νέος τελείως. Χρόνια πολλά. Και του χρόνου. Λες να πέρασε και να μην τον είδα. Λες να πέρασε την ώρα που πήγα να βάλω ξύλο στο τζάκι. Είδατε που ασχολήθηκα με τη σούπα μου.
Σίγουρα κάτι τέτοιο θα έγινε. Χριστιανή μου, μια βοήθεια και εμένα το προπόρτα. Καλά Χριστούγεννα. Έλα φίλε να σου δώσω λίγο ψωμί. Από αυτό που έφερα κι εγώ λίγο πριν. Όχι, ευχαριστώ το κομμάτι με υγεία. Και λοιπόν, ύστερα από όλα αυτά, δεν ήταν παρά ένα όνειρο. Αχ, πόσο θα ήθελα να είναι αληθινό. Να τον δω σήμερα, έστω για λίγο. Εμένα δεν με είδες. Και εμένα τον Παπανόφ δεν με είδες. Δεν με γνώρισε. Εμένα δεν με γνώρισε. Ποιος είσαι, πες μου. Εγώ είμαι που του νόσα και μου έδωσες να φάω. Διψώσα και μου έδωσες να πιω. Κρυώνα και με πήρες μέσα και με ζέστανες. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που βοήθησες σήμερα και στο κόσμο πλάγιος ήμουν εγώ. Εγώ είμαι που βοηθούσες, εμένα βοηθούσες. Εμένα δέχτηκε σήμερα από τον Παπανόφ. Ω Θεέ μου, ήρθε τελικά. Ήταν όλη τη μέρα εδώ. Η ιστορία του Παπανόφ μέσα από την πολιτεία μας πάνω δίνει το μήνυμα της αγάπης. Δεν είναι μόνο η ελεημοσύνη, αλλά το μοίρασμα αυτού που έχω και αυτού που είναι. Είναι να δω το Θεό, που μπορεί να περιμένει να έχει τον δρόμο ή να περνά πιεστικό μπροστά μου. Ίσως να θέλει να το βρω στο νοσοκομείο ή στη φυλακή. Πρέπει εγώ να το βρω. Δεν θα μου πει ποιος είναι. Ίσως μου το πει τη μέρα της κρίσεως. Ευχαριστούμε τα παιδιά. Το βιβλίο «Μια ξεχωριστή μέρα του Παπανόφ» είναι μια υπέροχη ιστορία που αρχικά γράφτηκε στα γαλλικά από τον Ρούμπεν Σράιλενς, τη διασκεύασε ο Λέων Τολστόι και την περιέβαλε στα άπαντά του. Πρόκειται για μια λογοτεχνική απόδοση των λόγων που θα απευθύνει ο Κύριος στη μέρα της κρίσεως. Δεύτερη ευλογημένη του πατρός μου, κληρονομήσατε την ετοιμασμένη ημίν βασιλεία, επίνες αγάς και εδώκατε μην σφαγής. Τώρα, ας ακούσουμε τα ποίηματα των παιδιών. Λαβερά στεράκια τα μικρά παιδάκια, απ' τον ουρανό ψηλά ήρθαμε στα χαμηλά, να σας φέρουμε ειρήνη, ευτυχία και γαλήνη. Ήρθε το στεράκι, φόρεσε χρυσά, λάμποσα κεράκι μες στην εκκλησιά. Ήρθα να φωτίσω το μικρό Χριστό, να το προσκυνήσω και να τον ασπαστώ. Θα σταθώ στη φάχνη, μέσα στη σπηλιά, έξω κρύο πάχνη, χιόνι παγωνιά. Του μικρού Χριστού, στην καρδούλα θα μπω καθενός Χριστού. Είμαι ένα αστέρι από τη Βιθλέμ, με κρατούν στο χέρι η Άννα και η Μυριέμ. Μα και ο Γιάννης με έχει, ο Ζόρος και ο Ιβάν, για όλους οι καμπάνες χαρούμενα χτυπάνε. Σκέπασε τους τόπους και κρατώ φιλιά και η αγάπη βόρα στο μικρό παιδί που γεννιέται τώρα. Όσο δαστεριό μέσα στον εχειρόνα, φλόγω των κεριών δίπλα στην εικόνα. Η Βήθεια νυχτιά σκέπασε την πλάση ως και η μία τώρα θα γιορτάσει. Ένα στεριλάπι με όλη τη λάμψη, με βουνάκι κάτι το έχουν αγκαλιάσει. Ένα στέρι μπαίνει σε όλες τις καρδιές, σαν επειδή πηγαίνει μέσα στις αγκαλιές. Σ' όλα τα παιδιά που κλαίνε, γέλιο η λάμψη μας σας γίνει, κι όλοι οι άνθρωποι ας λένε, να έρθει εφηγής ειρήνη.
Όπως όλοι γνωρίζουμε, εφέτος συμπληρώνονται 300 χρόνια από την γέννηση του δικού μας Αγίου, του Πατροκοσμά. Και με την ευκαιρία αυτή, μεγάλος ήταν ο αριθμός των εκδηλώσεων που οργανώθηκαν και πραγματοποιήθηκαν κατά τη διάρκεια του χρόνου του Διανύου. Το Πατροχώρι έχει τεθεί στενά από τον Άγιο, αφού κατά την παράδοση εδώ στάθηκε να αποστάσει και εδώ βρήκε καταφυγή, προστασία και περιποίηση, όταν η τότε εξουσιαστική πρακτική και καταδίωκε και τα συνηγούσε. Το μικρό ντοκιμαντέρ που θα δούμε αναφέρεται στη ζωή και στο έργο του Αγίου μας, καταγράφει τις συνθήκες που επικρατούσαν την περίοδο εκείνη που έζησε ο Πατροκοσμάς. Συνθήκες καταπίεσης, ανέχειας, εξαναγκασμού και σκλαβιάς. Συνθήκες που είχαν οδηγήσει την κοινωνία στην εξαθλίωση, στην αμορφωσιά, στην αλλοξοπιστία. Όλα αυτά πλήγωναν την ελεύθερη, την ανεξάρτητη και φωτισμένη προσωπικότητα του Πατροκοσμά, που πήρε την απόφαση και γύρισε όλη σχεδόν την Ελλάδα και ενίσχυσε τους κατατραγμένους, στήριξε τους ολόξυχους, ενθάρρυνε το καθημαγμένο λαό, στηρίζευσε τη δουλειά και την καταπίεση, τον εξαναγκασμό και την εκμετάλλευση. Όπου και αν πήγαινε, μιλούσε για το έθνος μας, για τη γλώσσα μας, την ιστορία μας, τις παραδόσεις μας, για την ορθοδοξία και την πίστη μας, για το ποθούμενο που ήταν η απελευθέρωση. Η ζωή και το έργο του έδωσαν την ευκαιρία σε ανθρώπους του πνεύματος και της τέχνης να αφήσουν σε εμάς πλούσια παρακαταθήκη πεζού και έτεχνου λόγου, μυθιστορήματα, ποίηματα, ορατόρια, μουσικές συνθέσεις, ταινίες και άλλα δημιουργήματα, στα οποία εντάσσεται και η ταινία που δούμε αμέσως τώρα. Ελάχιστο δείγμα τιμής στον μεγάλο σκοπίτη μας, Εθνεγέτη, Διδάχο και εις Απόστολος. ...260 χρόνια μετά την άλωση της πόλης και την κατάρρευση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, η κατάσταση στον ελλαδικό χώρο είναι ζωφερή, απελπιστική. Ο καθημαγμένος λαός στενάζει κάτω από τον τουρκικό ζυγό, αλλά και κάτω από την κοτζαμπάσικη εξουσιαστική πρακτική που είναι χειρότερη από την τακτική της μεθόδους και πρακτικές του εξουσιαστή. Τα βαριά χαράτσια, οι δυσβάστακτοι φόροι, οι απαγορεύσεις, η καταπίεση, ο εξαναγκασμός, ο εξευτελισμός της ανθρώπινης αξιοπρέπειας, η αγραμματοσύνη είναι τα κυρίαρχα χαρακτηριστικά της κοινωνίας.
Οι Έλληνες σιγά σιγά λησμονούν την ιστορία τους, χάνουν τη γλώσσα τους, τα ήθη και έθιμά τους, αποκόπτονται από τις παραδόσεις τους αλλά και από τον κορμό της Εκκλησίας, με άλλα λόγια χάνουν τις ρίζες τους και έρμεοι στις ορέξεις των αφεντικών άγονται και φέρονται και συνθλίβονται κοινωνικά, πνευματικά και οικονομικά, πιθαναγκαζόμενοι της εκείνων προστάγμαση. Όσο και αν καταβάλλονται φιλότιμες προσπάθειες από κύκλος κυρίως του χώρου της Εκκλησίας με τη λειτουργία των λεγόμενων κρυφών σχολιών, στα οποία μπορούν να φοιτούν ελάχιστα δυστυχώς Ελληνόπουλα, η εκπαίδευση των νέων και η αμορφωσιά του λαού βρίσκονται στο ζενήθ. Μέσα σε αυτό το ζόφο γεννιέται το 1714 στο μεγαδέντρο του Απόκουρου της Αιτωλίας ο μικρός Κόνστας Υφαντής, γόνος αγροτικής οικογένειας που παράλληλα με τις αγροτικές της ασχολίες στήριζε το ισχνό οικογενειακό της εισόδημα με την υφαντική τέχνη που έμαθε και ο μικρός Κόνστας από τον πατέρα του. Στο παρακείμενο μοναστήρι της Αγίας Παρασκευής στη Μάντρα του Απόκουρου, κοντά στον ιερομόναχο Προκόπιο Γιαννέλο, έμαθε τα πρώτα του γράμματα ο μικρός Κόνστας και εκεί ένιωσε την ανάγκη της μόρφωσης, την οποία επεδίωξε άμεσα μαθητεύοντας στα διδασκαλία της Παρνασίδας, της Ναυπακτίας και των Βραγιανών, κοντά σε ονομαστούς ιεροδιδασκάλους, τους ιεροδιακόνους Ανανία Δερβισάνο αρχικά και τον Γεράσιμο Λίτσικα στη συνέχεια. Το φιλομαθές του χαρακτήρος του και η αγάπη του για τον Χριστό φέρνουν τον Κόνστα το 1749 στο Άγιο Όρος. Στην Αθωνιάδα σχολή, κοντά σε μεγάλους δασκάλους όπως ο Παναγιώτης Παλαμάς, ο Νικόλαος Τζατζούλης κάνει ανώτερες σπουδές στην θεολογία και στη φιλοσοφία, γίνεται γνώστης 5 γλωσσών, γνωρίζεται με τον Ευγένιο Βούλγαρη και κήρεται μοναχός με το όνομα Κοσμάς στη Μονή Φιλοθέου. Με την παρότρινση της μοναστικής κοινότητας γίνεται ιερομόναχος. Μετά την ολοκλήρωση των σπουδών του στο περιβόλι της Παναγιάς, με πλήρως διαμορφωμένο το σημαντικότατο γνωσιακό του υπόβαθρο, ανήσυχο σφόδρα για την κοινωνική αποδόμηση, την ανυπαρξία εκπαίδευση των νέων, τη δραματική κατάσταση στην οποία είχε περιέλθει η χώρα εξαιτίας της αγραμματοσύνης, της αμάθειας, της άγνοιας, αλλά και της αλλαξοπιστίας, με την παρότρινση του Οικουμενικού Πατριάρχη Σεραφείμ, αλλά και του μεγαλύτερου αδελφού του Χρύσανθου, μεγάλου διδασκάλου στην Κωνσταντινούπολη, το 1759 εγκαταλείπει τη Μονή Φιλοθέου και ξεκινά τις περιοδίες του στη Βόρειο Ελλάδα, στην Ήπειρο, στη Θεσσαλία, στα νησιά του Αιγαίου, στη Δυτική Ελλάδα, στα Ιόνια νησιά, στην Πελοπόννησο. Την ιδιαίτερη πατρίδα του, το Απόκουρο, το επισκέφθηκε λίγο πριν το θάνατό του. Μάλλον ερχόταν από τα Ιόνια νησιά. Η παράδοση λέει πως έφτασε στο Ξηρόμερο και από εκεί πορεύτηκε στην Παλιοκατούνα. Οι κάτοικοι αδιάφοροι δεν του δώσαν σημασία. Στη συνέχεια φτάνει στην Ποδολοβίτσα, το σημερινό Πεντάλοφο. Οι κάτοικοι ξεσηκώθηκαν. Βγήκαν στους δρόμους με τραγούδια, κλαρίνα και βιολιά. Χαρούμενος ο Άγιος τους είπε τα πρεπούμενα και τους ευχήθηκε πάντα γλέντια και χαρές και η ευχή του έπιασε τόπο. Οι κάτοικοι στο Πεντάλοφο είναι ανοιχτόκαρδοι, φιλόξενοι,
γλεντζέδες, ενώ πολλοί από αυτούς ήταν κι είναι διάσημοι οργανοπαίχτες. Από εκεί και για να φτάσει στο χωριό του πέρασε και από τη Μακρινία. Η υποδοχή απογοητευτική. Οι προύχοντες και οι κοτσαμπάσιδες ήλεγχαν καλά την κατάσταση. Ξεσήκωσαν εναντίον του τον κόσμο. Μέχρι και τα σκυλιά τους έβαλαν να τον ξεσκίσουν. Ο Άγιος τους ευλόγησε, τους είπε όμως πως η οργή που έχουν για αυτόν θα γίνει λύσα και θα στραφεί εναντίον τους και θα έρχονται στο χωριό του για γιατριά. Έκτοτε η ευρύτερη περιοχή του Απόκουρου τρέχει στο μεγαδέντρο να βρει τη γιατριά από τη λύσα. Η κάθε γενιά της μεγαλοδεντρίτικης οικογένειας Καφρίτσα βγάζει πρακτικό γιατρό το Λύσαρη, ο οποίος κάνει ακριβέστατη διάγνωση για την αρρώστια. Απ' την οργή των τσιφλικάδων της Μακρινίας έσωσε τον Άγιο ο έμπιστος αγωγιάτης του Πύρος το επίθετο από το Πετροχώρι και από τη Μακρινία τον πέρασε απέναντι. Πέρασαν το Βαθύρεμα, το Ξηρόρεμα, και από την ανηφόρα της Αγριλιάς ο Πύρος ανέβασε τον Άγιο στο Πετροχώρι. Στην τοποθεσία Σπλιθάρη, κατά μεσής στα πετροχωρίτικα αμπέλια, στάθηκαν να ανασάνουν. Οι πετροχωρίτες ξεσηκώθηκαν, καλοδέχθηκαν τον Άγιο, τον περιέθαλψαν και αυθόρμητα του πρόσφεραν από το ειστερημά του τα δέοντα. Τροφή δηλαδή και νερό που το είχαν πάντα λιγοστό. Ο Άγιος ευλόγησε τους κατοίκους και τον τόπο. Χτύπησε με τον μπαστούνι του την πέτρα που καθόταν και αμέσως ανάβλησε νερό. Ευχήθηκε σε όλους υγεία, προκοπή και καλές σοδιές και από τότε τα πετροχωρίτικα αμπέλια δεν τα ξαναπήραξε αρρώστια. Τα πετροχωρίτικα κρασιά έγιναν πασίγνωστα σε όλη την περιοχή. Ένα χωράφι της οικογένειας Τριανταφύλου φιλοξενεί ίσα με τα σήμερα την αγιασμένη πέτρα. Το νερό στην πέτρα έβγαινε από εκεί μέχρι πριν λίγα χρόνια, όπως θυμούνται οι μεγαλύτεροι. Σε ανάμνηση αυτού του γεγονότος, η αδελφότητα των απανταχού πετροχωρητών έστησε το 1979 αναμνηστική στήλη πάνω στο δρόμο που από το Πετροχώρι πάει προς την Ανάληψη, σε απόσταση 100 περίπου μέτρων δυτικά από το Σπλιθάρι.
είναι πλέον καιρός οι Πετροχωρίτες να εκπληρώσουν το χρέος τους στον Άγιο και να κάμουν τα πρέποντα. Άλλη πτυχή της παράδοσης θέλει τον Πατροκοσμά καταδιωκόμενο από τους Μακρινιώτες να φτάνει στην παραλία του Δαφνιά και από εκεί να περνάει στο μοναστήρι του Φωτμού. Η δόκτωρ αρχαιολογίας και φιλόλογος Μαρία Σκαβάρα περιγράφει αυτήν ακριβώς την πτυχή της παράδοσης στο ραδιοφωνικό σταθμό της Μητροπόλεως Ετωλοκαρνανίας. Λέγεται ότι όταν κυνηγημένος κάποτε ο Πατροκοσμάς έφτασε στην Τριχονίδα, στο μέρος που βρίσκεται το χωριό Δαφνιάς, έβαλε το εξόρασό του στη λίμνη, κάθισε επάνω και θαυματουργικά διεκπεραιώθηκε στο απέναντι σημείο, εκεί που βρίσκεται σήμερα η Ιερά Μονή Φωτμού. Ο Άγιος έφτασε στο χωριό του και έμεινε εκεί 10 μέρες στην τοποθεσία προσκύνηση, κάπου ανάμεσα στο Μέγα Δέντρο και στον Ταξιάρχη. Οι γονείς του είχαν πεθάνει. Έκανε μνημόσυνο και αναχώρησε για την Ήπειρο. Ήταν η τελευταία του επίσκεψη στο Απόκουρο. Όπου κι αν πήγαινε, παρακινούσε με θέρμη τους Έλληνες να μορφωθούν, να χτίσουν σχολιά στα οποία να διδάσκονται τα ελληνικά γράμματα και την Ορθοδοξία. Το σχολείο το βλέπε σαν απαραίτητη προϋπόθεση για την ολοκλήρωση του ατόμου, απαραίτητο για την εμπέδωση της ιδέας για απελευθέρωση, ενώ ταυτόχρονα το σχολείο ήταν η απαραίτητη προϋπόθεση για την κατανόηση των ενιών της Ορθοδοξίας. Την εκπαίδευση την έβλεπε επίσης σαν εργαλείο κατήχησης στην Ορθοδοξία. Στην ελληνική γλώσσα έδινε τεράστια σημασία, ενώ σε όλα του τα κηρύγματα αναφερόταν στο ποθούμενο, στην απελευθέρωση δηλαδή. Μιλούσε για τις σχέσεις ατόμων, τις σχέσεις στην αγορά, τις σχέσεις ανδρών και γυναικών, τις σχέσεις που ανάγονται στην ελλειπή συνείδηση για το κακό. Άλλο χαρακτηριστικό της ζωής του ήταν η απόλυτη αφιλοχρηματία, χαρακτηριστικό που σε συνδυασμό με την πίστη του τον έφεραν σύντομα σε σύγκρουση με τις πάντα πανίσχυρες εβραϊκές κοινότητες της Υπήρου και όχι μόνο. Σε εναντίωση μαζί του ήταν και οι Ενετοί, που ήλεγχαν το εμπόριο στα παράλια της Δυτικής Ελλάδας, οι Κοτσαμπάσιδες επίσης που είχαν οριστεί προεστία από τους Τούρκους, αλλά και άλλοι ισχυροί καταπιεστές. Το 1779, στις 24 του Αυγούστου, ημέρα Σάββατο, χωρίς καμιά επίσημη κατηγορία, χωρίς δίκη, συλλαμβάνεται και εκτελείται από Τούρκους που παροντρύνθηκαν και αμύφθηκαν μάλιστα γι' αυτό από την ισχυρή εβραϊκή κοινότητα της Επίρου. Ο λαός τον κήρυξε Άγιο αμέσως μετά το μαρτυριό του. Ο Αλή Πασάς των Ιωαννίνων, που γνώριζε και θαύμαζε τον Πατροκοσμά, λίγα χρόνια αργότερα μεταφέρει από το Καλικόνταση και εκθέτει σε προσκύνηση την κάρα του Αγίου στα Γιάννενα, δίνοντας εντολή να παρίστανται στην πομπή όλοι οι ιεράρχες και οι ιερείς της περιοχής. Με τα χρήματα που συγκεντρώθηκαν, έκτισε ο ίδιος ο Αλή Πασάς τον πρώτο ναό στο Καλικόνταση, αφιερωμένο στον Άγιο,
και έδωσε εντολή να συνεχιστούν οι έρανοι για την ολοκλήρωσή του. Στην ιδιαίτερη πατρίδα του στο Μεγαδέντρο χτίστηκε ναός αφιερωμένος στη μνήμη του το 1908, 60 κοντολογής χρόνια πριν την επίσημη αγιοποίησή του, η οποία καθυστέρησε εξαιτίας των προβλημάτων λειτουργίας του Οικουμενικού Πατριαρχείου τα δύσκολα εκείνα χρόνια που ακολούθησαν το 1821. Στα 16 χρόνια της δράσης του άφησε πίσω του πλήθος διδαχών και προφητιών. Ίδρυσε 210 σχολεία. Έφτιαξε 4.000 κολυμβήθες με χρήματα που κατέβαλαν πλούσιοι για να βαφτίζονται τα Ελληνόπουλα. Ελευθέρωσε 1.500 χριστιανές παραμάνες που ζούσαν κοντά σε μπέιδες και πασάδες. Μπόλιασε και κέντρωσε χιλιάδες δέντρα, καθιστώντας τα καρποφόρα, ενισχύοντας έτσι και την αγροτική παραγωγή και την αγάπη των Ελλήνων προς τη φύση και το περιβάλλον. Μοίρασε περισσότερα από 500.000 κομποσίνια. Επανέφερε στην Ορθοδοξία πάνω από 500.000 εξισλαμιστέντες Έλληνες της Μακεδονίας. Εξομολόγησε χιλιάδες Ελλήνων. Θέργεψε την ελπίδα στην ελευθερία του γένους και την πίστη στο Χριστό σε εκατομμύρια Έλληνες. Αναζωπήρωσε τον κυριακάτικο εκκλησιασμό σε συνδυασμό με το σταμάτημα των παζαριών την Κυριακή και τη μεταφορά τους το Σάββατο, κάτι με το οποίο ήταν αντίθετοι οι Εβραίοι. Η ζωή και το έργο του ενέπνευσαν πολλούς ερευνητές, λογοτέχνες, ποιητές, σκηνοθέτες, συνθέτες και άλλους πολλούς μελετητές που στο πέρασμα των ετών κατέλειπαν σε μας πλούσια παρακαταθήκη. Να πηγαίνουν οι ρεγιάδες στα παιδιά τους, να ξεστραβωθούν. Άμε τι, σαν και εμάς τσαλαβουτάμε στην τύφλα. 200 σχολιά, Για μέτρα. Μωρέ, τι είναι τούτος.
Έρχεται! Έρχεται! Καλώς όρισες, πάτερ. Πώς σε βρήκαμε, καπετάνιο? Πρέπει να δουλέψουμε τις συνειδήσεις. Δεν ξύπνησαν ακόμα οι πολλοί. Τι πρέπει να γίνει, πάτερ? Εσύ τι λες? Σχολιά, καπετάνιε. Το σχολείο φωτίζει τους ανθρώπους. Ανοίγει τα μάτια των χριστιανών. Από το σχολείο μαθαίνουμε τι είναι Θεός και τι είναι γένος. Δεν πρέπει να υπάρχει χωριό δίχως σχολείο. Είπαμε, θέλει σχολιά ο τόπος. Πρώτα σχολιά. Ξεστραβωθεί ο κόσμος. Απ' τη ζωή παίρνει ζωή κι απ' την αγάπη καλός και τα σκορπάει μέσα του, τα κάνει βίωμα του και καλοσύνη απέραντη για τους φτωχούς του κόσμου και καλοσύνη απέραντη για τους φτωχούς του κόσμου. Φώσκαει τα χέρια στα βουνά κι ο κόσμος μες στο νου του όλος μαζί θρονιάζεται με τον καημό της μάνα που λαχταρά. Παρακαλούμε τον Πατρίδη για την αποφώνηση και το κλείσιμο της ευκαιρίας. Εγώ απλώς θα ευχαριστήσω αυτούς που βοήθησαν σε αυτή την εκδήλωση, τη Λίνα που την παρουσίασε πολύ ωραία, τη Σοφία που μας διάβασε αυτό το ωραίο διήγημα και να της ευχηθούμε να λέει πάντα σοφά λόγια όπως αυτό το διήγημα. Θα θεωρήσω τον εαυτό μου ευλογημένο που έχω συνεργάτη τον Νίκο τον Δάσκαλο. Και τελευταίο ένα μεγάλο ευχαριστώ και ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά που έχουν την καρδιά του Γιάννη του Ευλογημένου και του Παπαπανό. Και να συνεχίσουν έτσι και να αγιαστούν. Θα παρακαλώ τον πατέρα Θεόκλητο που, αν ξέρω καλά, ήταν και καθηγητής εδώ πέρα, πιο παλιά, έτσι, να μας πει δύο λόγια. Νομίζω ότι έχει δώσει τη ζωή του για την περιοχή και ίσως είναι από αυτούς τους ανθρώπους που πρέπει να μιλάνε. Είναι σπουδαίο πράγμα μετά από μερικά χρόνια που έχει κλείσει αυτό το σχολείο και βέβαια όπως είπε και η Αμαλία είναι ένα πλήγμα για το χωριό να ξαναζωντανεύει χάρη στις προσπάθειες του Παπαδημήτρη πρώτα, ο οποίος με αφοσίωση και αγωνία μεγάλη προσπαθεί και παρουσίασε τα παιδάκια σήμερα αυτό το διδακτικό διήγημα, μυθιστόρημα του Παρπαπανό. Και βεβαίως νομίζω πρέπει να ευχαριστήσουμε και τον αγαπητό Γιώργο Σαββόνα, ο οποίος έκανε το ντοκιμαντέρ αυτό για την πορεία του Αγίου Κοσμάτη, κυρίως για το πέρασμά του εδώ από το Πετροχώρι. Και βεβαίως φαίνεται οι Πετροχωρίτες ήταν καλοί άνθρωποι και τότε και τον καλοδέχτηκαν και τον φιλοξένησαν και τον περιποιήθηκαν μετά από το διωγμό του από τη Μακρινία.
σημασία έχει για όλους μας ότι περιμένουμε στα Χριστούγεννα, που αύριο μεθαύριο θα εορτάσουμε, να καταλάβουμε το βαθύτερο νόημα των Χριστουγέννων. Γιατί ο Χριστός γεννήθηκε στον κόσμο και γιατί έγινε άνθρωπος. Ο υψηλός Θεός γίνεται ταπεινός άνθρωπος για να ανεβάσει τον άνθρωπο στον ουρανό. Ο πλάστης του κόσμου, αυτός που δημιουργεί τον κόσμο, αυτός τώρα γίνεται άνθρωπος και σαρκώνεται και διαλέγει για να γεννηθεί στο ταπεινό και ευθερές σπήλαιο της Βηθλεέμ, για να δείξει σε εμάς ότι με την ταπείνωση θα υψωθούμε. Εκείνος ταπεινώνεται για να υψωθούμε εμείς. Γι' αυτό μακριά από εμάς οι εγωισμοί, οι καποιήσεις, οι υπερηφάνειες, να θεωρήσουμε τον εαυτό μας ανάξιο και αμαρτωλό, διότι αυτό θέλει ο Θεός. Να αναγνωρίσουμε την αναξιότητά μας και την αμαρτωλότητά μας. Και θα κλείσω με το περιστατικό εκείνο το οποίο αναφέρει η βιογραφία του Αγίου Ιερονύμου. Αυτός ήταν ένας ποιητής στη Δύση, στην Ιταλία, και είχε ένα πόθο μεγάλο να προσκυνήσει τον τόπο που γεννήθηκε ο Χριστός, τα Ιεροσόλυμα και τη Βηθλεέμ, εκεί που έζησε. Και κάποτε από πολύ καιρό και χρόνια και ταλαιπωρία κατόρθωσε να το κάνει αυτό και βρέθηκε στο σπήλαιο, βρέθηκε στη Βηθλεέμ. Εκεί λοιπόν όταν έμεινε μόνος του, γονάτισε και προσευχότανε και με δάκρυα στα μάτια παρακαλούσε τον Χριστό και του έλεγε: Κύριέ μου, όταν γεννήθηκες, όλοι κάτι σου προσφέρανε. Ο ουρανός προσέφερε το αστέρι του. Οι άγγελοι προσέφεραν τον ύπνο τους. Η γη προσέφερε το σπήλαιο. Η έρημος προσέφερε τη φάτνη. Όλοι σου προσφέρανε οι ποιμένες, αναγγείλανε το θαύμα. Οι μάγοι σου προσφέρανε τα δώρα. Εγώ που είμαι φτωχός και δεν έχω τίποτα, τι να σου προσφέρω. Και ακούει μια φωνή μέσα από το σπήλαιο που του λέει: τις αμαρτίες σου, Ιερώνυμε, αυτές θέλω. Μακάρι και εμείς να αποθέσουμε στα πόδια του Χριστού τις αμαρτίες μας, να καθαρίσουμε την καρδιά μας, να γίνει ταπεινή και καθαρή φάτνη, και τότε θα γεννηθεί και στη δικιά μας καρδιά ο Χριστός. Αυτό εύχομαι σε όλους μας. Να είστε καλά, καλά Χριστούγεννα.